Excuse me. Τι λες μπρε. Αναστασία, πού πας παιδί μου? Την τσάντα πάτε. Τσάντες πρώτα ίσως κάτι. Τσάντες πρώτα. Ωραία. Παράγουμε σε λίγο. Για να πάρετε και τη δικιά μου την τσάντα. Είστε έτοιμοι να υποδεχτείτε? Το μεγάλο θαλασσοφόρο. Για πες το ένα θες εσύ. Μετά τον Σάκη, για να πάρεις το κάμερα με τελευταίο. Εντάξει, ο οδηγός είναι στο 15. Πέντε το μέσα, πέντε το μέσα. Μιχάρη, το 13 μπορεί να έρθει λίγο πιο τελευταίο. Παναγιώτη! Παναγιώτη! Παιδιά θα μπερδευτούμε. Εντάξει, Κάμερα, γεια. Πάμε. Αναστασία στην κάμερα. Εδώ, σε μένα. Άντε, γεια. Άντε γεια! Πέθανε λίγες τύπες. Αλλά δεν το λέμε. Ζαρεύει. Μάκη, δεν πελάτε το κοντά. Το 5 είναι... Πρώτα το 6, Νεκάρια, πρώτα το 6 και Άσε με ένα καλιά. Αυτός είσαι. Έλα. Κάσε πίσω στο καναπέ. Εσύ μπήκες δεύτερος, ένα θυμάσαι ποια είναι η τσάντα σου. Έλα. Πήγαινε κάτσε πίσω. Κάτσε πίσω. Γεια μου. Αυτή είναι του τρίτου παιδιού. Έλα. Ωραίος. Όλα θα το βάλουμε όλα σιγά σιγά. Τέταρτος. Μίλησε το 8. Έρχονται πιο γρήγορα να σκάφιο. Εμείς είμαστε έτοιμοι, περιμένουμε το 8. έτοιμο και το 7. 12-13. Έλα, Γιάννη.
Τέλεια, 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 τέλεια. Τέλεια! Ωραία, πλάνο μπορώ να πάρω. Δεν είναι αεροπειρατή σαν και εσένα. Εγώ τώρα θα κάνω Τώρα θα κάνετε θαλάσσια παιχνίδια εσείς όλοι. Εγώ θα κάνω Χωρίς το ναυτίλιο δεν γινόταν τίποτα. Αυτό θα ακούς μόνο φτάνει. Όχι, νομίζω ότι εδώ είναι μια συλλογική προσπάθεια της HSBC και του ναυτίλου, καθώς και τα τοπικά λιμεναρχεία στην παλιά Φώκια και εδώ στον Πόρο και εκ μέρους και από την δικιά σας βοήθεια. Κάναμε αυτή την εκδήλωση σήμερα εδώ. Νομίζω ότι είναι μια σημαντική προσπάθεια που έγινε αυτές τις τελευταίες μέρες για να έρθουμε εδώ. Με τις δυσκολίες του καιρού και μέχρι την τελευταία στιγμή η εκδήλωση ήταν σε δυσκολία λόγω του καιρού. Εν πάση περιπτώσει θέλω να ευχαριστήσω όλους όσους συμμετείχατε σε αυτή την εκδήλωση για τη βοήθειά σας και ελπίζω να μπορέσουμε να το ξανακάνουμε. Ζηλιάρη. Άρα εγώ κάτι μισό.
Παιδιά, είμαι κοίτας. Για να καθίσετε τελικά τι ξεκινάω. Ιωάννα, Για πρόσεχε πάνω το πόδι στο νερό, Γιάννη, πρόσεχε τον, μη σου φύγει. Σταμάτα! Θα τραβούμε. Παιδιά, να ξεκινήσω! Θα έρθει αν μεγάλος μαζί. Μερσίνα, γρήγορα να πούμε, σουλούρα. Σουλούρα, σε κόλλησε. Γιώργη, σε παρακαλώ. Και μου άφηγε, έφυγε. Πιστεύω. Λάτε παιδιά κοκακόλες. Μετάνιο δεν έφαγες σήμερα. This is supposed to be the most fast one. The great white, yeah? Το καράβι που άραβε, το καράβι, το καράβι που τώρα, το λιμάνι εκεί, τα κούρμα να πούμε μεγάλα παιδιά. Έκανα δωμά. Θα προσέχω, τι να κάνω. Μου είπες να έρθω προσέχω. Ούτως ή άλλως τα κορίτσια έχουν ισοσύνδια. Δώμουν το ένα, δώμουν το άλλο. Άστα τώρα, πες με νερό και πάλι το άλλο. Κάποιο πάτησα, δεν πειράζει. Κάποιο άλλο πατήσει τώρα. Δεν νιώθει. Ναι, η παράπληση.
ανάπηρους απόλυτους. Τι κλαίει, πιο πολύ.